Πάμε. Μιλάει ο παππούς, ο Ισακ Ρούσο, από το Μοσάβ Τσουρ Μοσέ. 20 Ιανουαρίου 2009, Γάζα. Όχι εσείς όμως, κύριοι, κάνετε λάθος. Ο ηγέτης της Ιράν, Χαμενατζή, δηλώνει φανερά από την Τεχεράνη ότι θα σβήσει το Ισραήλ από το χάρτη. Για τον σκοπό αυτό δημιούργησε τη Χιζμπαλά στο Λίβανο και τη Χαμάς στη Γάζα. Κανένας βέβαια δεν το αγνοεί, εκτός από αυτούς που στερήθηκαν την ακοή τους. Τους χρηματοδοτεί, τους εκπαιδεύει, τους εφοδιάζει με απλοχεριά όπλα και πυρομαχικά, συνάμα δε και δωρεάν εκπαίδευση. Μήπως αυτά προορίζονται ενάντια στην Κύπρο ή στην Ελλάδα? Όχι βέβαια, κι όλοι γνωρίζουν το προορισμό τους. Αλλά το μυστικό όπλο τους είναι ο άμαχος πληθυσμός και ασυνείδητα τους τοποθετούν στα μαχόμενα σημεία. Στόχος των Ισραηλινών μαχητών είναι όπως πάντα να ανταποδίδουν στα πυρά στην προέλευσή τους και κατά συνέπεια ο άμαχος αυτός πληθυσμός αποτελούν στην πλειοψηφία τα θύματα και πάρα αυτά οι τρασίδηλοι αυτοί τρομοκράτες τους παρουσιάζουν στα κανάλια δημιουργώντας την αγανάκτηση των ακροατών. Στο θέαμα αυτό μόνον οι Ισραηλινοί στρατιώτες και όλος ο λαός του Ισραήλ πονάει ειλικρινά για τα αθώα αυτά πλασματάκια. Θα έπρεπε οι απεσταλμένοι αυτοί ήρωες της Τεχεράνης να διδαχθούν από τους Έλληνες ζαντάρτες στην κατοχή 1941-44 που σε κάθε καθαριστική επιχείρηση στα χωριά από τα κτίνη του Τρίτου Ράιχ πρώτη φροντίδα της ηγεσίας στα βουνά ήταν να απομακρύνουν τα γυναικόπαιδα από τα πεδία της μάχης. Δυστυχώς σε κάθε πόλεμο υπάρχουν και τραγικά λάθη. Πρόσφατα μάλιστα στη Γάζα Ισραηλοί μαχητές άνοιξαν πυρ 4 φορές σε συμπολεμιστές τους, προκαλώντας το θάνατο σε 6 συναδέλφους τους και τον τραυματισμό άλλων 5. Παρακολουθώντας τα ελληνικά κανάλια, ορισμένοι ηγέτες κομμάτων λένε διακριτικά σύσσωμος ο ελληνικός λαός καταδικάζει τη βάρβαρη επίθεση του Ισραήλ ενάντια στους Παλαιστινίους. Τα λένε βέβαια εν γνώση μονόπλευρα, δίχως καμία λέξη για τις ρουκέτες που 8 χρόνια συνέχεια ρίχνει η Χαμάς στον άμαχο πληθυσμό στο Ισραήλ. Κύριοι, η Ελλάδα είναι η γενέτειρά μου πατρίδα. Μεγάλωσα μαζί με τα Ελληνόπαιδα. Μαζί τους πολέμησα στην Αλβανία και στην Εθνική Αντίσταση δίπλα στον Άρη Βελοχιώτη στη Βετίνα της Γορτονίας στις αρχές του 1944. Σαν και εμένα είναι κι άλλοι στροίδες που χάρη σε καλούς Έλληνες επιζήσαμε. Επικοινωνώ με τους γνωστούς και φίλους μου στην Ελλάδα και κανένας από αυτούς δεν συμφωνεί με τις δηλώσεις των οσάνων ηγετών όταν βροντοφωνάζουν σύσσωμος το ελληνικό λαός, διότι αυτοί οι κύριοι διαστοvrλώνοντας τα γεγονότα δελετηριάζουν την κοινή γνώμη. Θέλω όμως να το βάλετε στο μυαλό σας, αγαπητοί μου. Το Ισραήλ θέλει να ζήσει και θα ζήσει όπως έλεγε ο Ιωάννης Μεταξάς στις 28 Οκτωβρίου 1940. Η Ελλάδα θέλει να ζήσει και θα ζήσει και έζησε. Όσο για τις διαδηλώσεις εναντίον μας, οι διαδηλωτές στη μεγάλη πλειοψηφία είναι μουσουλμάνοι που είναι πλημμύρα στην Ευρώπη όπως και στην Ελλάδα. Και καταλήγω, κανένας από αυτούς τους λαοπλάνους δεν πρόκειται να επηρεάσει την αγάπη και λατρεία για τη γενέτειρά μου Ελλάδα. Γεια σας, ο παππούς Ισακ Τσουρ Μοσέ, τηλέφωνο 972 98
συγγνώμη, 972, 9, 9, 8, 4, 5, 1, 4, 1, 972, 5, 0, 8, 8, 8, 2, 7, 3, 2. Και πάλι γεια σας.